Καλώς ήρθατε στο Άκου να Μαθαίνεις, την εκπομπή όπου ακούτε reviews αγαπημένων βιβλίων και μαθαίνετε τον καλύτερο και ευκολότερο τρόπο να τα απολαύσετε. Σήμερα, παιδιά, σας έχω μια νουβέλα. Είναι ό,τι πρέπει για να την ακούσεις στο κτέλ για το χωριό ή σε καμιά τρίωρη πτήση για Άμστερνταμ. Αν δεν θες να κοιμηθείς καθόλου, διότι το σημερινό βιβλίο, παιδιά μου, είναι ένα θρίλερ επιστημονικής φαντασίας που όχι απλά σε τρομάζει, σε στοιχιώνει. Καλώς ήρθατε στα βουνά της τρέλας του H.P. Lovecraft. Σε περίπτωση που δεν τον έχεις ακουστά, αγαπητέ τηλεθεατή, ο H.P. Lovecraft ήταν ένας μεγάλος συγγραφέας ιστοριών τρόμου, ο οποίος πέθανε το 1937. Αυτό που πραγματικά τον ξεχωρίζει από τους υπόλοιπους είναι ότι στα δικά του θρίλερ δεν ασχολείται με εξωγήινους κλόουν και σκύλους με κεφάλια λαγού και ζόμπι και τέτοια πράγματα. Ασχολείται με τον ενστικτόδη και πρωτόγονο τρόμο που όλοι νιώθουμε μέσα μας σαν ανθρώπινα όντα. Ο Lovecraft είναι για τον τρόμο ό,τι είναι η Black Sabbath για το metal. Από το Alien μέχρι το Dead Space και από το The Thing μέχρι τη μισή βιβλιογραφία του Stephen King, δεν υπάρχει ούτε μία horror ταινία, ούτε ένα horror βιβλίο, ούτε ένα horror video game που να μην έχει επηρεαστεί από αυτόν τον άνθρωπο. Το Σταβουνά της Τρέλας, λοιπόν, ακολουθεί μία ομάδα εξερευνητών, οι οποίοι είναι στην Ανταρκτική και την εξερευνούν, προκειμένου να αποκτήσουν γνώσεις για τον καινούριο αυτό κόσμο και να επιστρέψουν στην πατρίδα για να τις μεταδώσουν στο ευρύ κοινό. Να πούμε εδώ κιόλας ότι την εποχή που βγήκε το βιβλίο, η Ανταρκτική, παιδιά, ήταν λίγο σαν τη Σελήνη τη δεκαετία του 60. Μυστηριώδης, πλήρως ανεξερεύνητη, σκοτεινή και πάρα πολύ creepy. Στην αρχή, οι φίλοι μας βρίσκουν κάτι από μινάρια ενός αρχαίου εξαφανισμένου παύλα εξωγήινου πολιτισμού, δε σποϊλάρω, και κάποιοι από την ομάδα φεύγουν για να ερευνήσουν αυτά τα ίχνη, αλλά φυσικά βρίσκουν μυστηριώδη και φρικτό θάνατο. Οπότε ο πρωταγωνιστής μας, ο γεωλόγος της ομάδας ονόματι William Dyer, μαζί με τους υπόλοιπους επιζώντες, προσπαθούν σαν detective στην ουσία να λύσουν το μυστήριο, να βρουν τι συνέβη στους νεκρούς συντρόφους τους και τελικά τι στο διάλογο είναι αυτό το πράγμα που υπάρχει στην Ανταρκτική και απειλεί να εξαφανίσει την ανθρωπότητα. Όλη η αφήγηση γίνεται μέσα από τα μάτια του Dyer, ο οποίος παρεμπιπτόντως την κάνει σχεδόν σαν προειδοποίηση. Όλα αυτά τα λέει προκειμένου να αποτρέψει μια ακόμα μεγαλύτερη καταστροφή του ανθρώπινου είδους. Nice. Παιδιά, πραγματικά σε αυτό το επεισόδιο δεν μπορώ να μετρήσω τα λόγια μου. Το Mouth of Madness και δέρνει. Πραγματικά, φοβάσαι να γυρίσεις τη σελίδα επειδή ξέρεις ότι από πίσω κρύβεται κάποιο καινούριο αποκρουστικό πλάσμα, αλλά ταυτόχρονα το suspense δεν σε αφήνει να ξεκολλήσεις από την αφήγηση. Το βιβλίο πραγματικά σε ιντριγκάρει. Θέλεις να δεις και εσύ μαζί με τον Dyer μέχρι πού απλώνεται αυτός ο άγνωστος κόσμος της Ανταρκτικής. Είναι ένα περίεργο συνδυασμός παραλυτικού τρόμου και εξερευνητικής περιέργειας σε ένα πράγμα. Κάθε άνθρωπος στην ομάδα του Dyer ψιλοξέρει ότι είναι ένα πρόβατο που πάει στη σφαγή, αλλά δεν έχει άλλη επιλογή από το να συνεχίζει να βαδίζει προς το άγνωστο. Το ίδιο άγνωστο που μας έλκει σαν μαγνήτης και ταυτόχρονα μας κάνει να χαίζουμε και τα βρακιά μας. Ο τίτλος του βιβλίου και παρεμπιπτόντως και όλη η θεματική του βιβλίου προέρχεται από την βασική οπτική του Lovecraft ότι μπροστά στην κλίμακα του σύμπαντος ο άνθρωπος είναι ένα ασήμαντο μυρμηγκάκι που μάταια προσπαθεί να την κατανοήσει με το μικρό μυαλουδάκι του. Για τον Lovecraft, το σύμπαν είναι μια άβυσσος που αν τολμήσουμε και διαπράξουμε την ύβρη απλά να το κοιτάξουμε στα μάτια, χάνουμε τη λογική μας. Εξού και η λέξη τρέλα στον τίτλο «Τα βουνά της τρέλας». Και πλάκα, η ιστορία της ομάδας του Dyer είναι μια μικρογραφία της ανθρώπινης ιστορίας. Από τότε που ήμασταν πρωτόγονοι και ζούσαμε σε σπηλιές, πάντα είχαμε μια αίσθηση τρόμου αλλά και έλξης για τη διπλανή σπηλιά που δεν έχει εξερευνηθεί ακόμα. Αν το καλοσκεφτείς, ακόμα και σήμερα που έχουμε εξερευνήσει σχεδόν όλη τη γη, κάνουμε κάτι αντίστοιχο σε μεγάλη κλίμακα με την επιστήμη. Σαν μοντέρνη William Dyer, εξερευνούμε σαν ανθρωπότητα τους ξένους πλανήτες, τις μαύρες τρύπες, το εσωτερικό του ατόμου και το εσωτερικό της ψυχής μας και τα ευρήματα μας γεμίζουν ικανοποίηση, δέος, αλλά και τρόμο. Αν δεν με πιστεύεις, ρώτα μία τον Oppenheimer να σου πει τη γνώμη του για τον τρόμο των νέων ανακαλύψεων. Από την αυγή της ανθρωπότητας μέχρι και το απότερο μέλλον της, πάντα θα υπάρχει αυτή η διπλανή σπηλιά. Αυτό το πράγμα που δεν έχουμε ανακαλύψει και μπορεί να μην ανακαλύψουμε και ποτέ. Αυτό που λέμε ότι δεν ξέρουμε ότι δεν ξέρουμε. Ακριβώς αυτή η τόσο ανθρώπινη έλξη του συγγραφέα για το άγνωστο, σε συνδυασμό με τον παθολογικό του τρόμο για το κρύο και τους εφιάλτες που τον ταλαιπωρούσαν για μια ζωή, είναι πρακτικά η έμπνευση για το σημερινό βιβλίο. Πίσω λοιπόν από όλο τον τρόμο και την περιπέτεια βρίσκεται και ένα σημαντικό δίδαγμα για τις μοιραίες συνέπειες που μπορεί να έχει η ύβρις. Όταν δηλαδή ξεπερνάμε τα όρια μας σαν άνθρωποι και αρχίζουμε να νομίζουμε ότι είμαστε θεοί. Οπότε ναι, αν γενικά γουστάρεις thriller και ειδικά άμα γουστάρεις horror video games, αυτό το βιβλίο θα σου δείξει ένα άλλο επίπεδο τρόμου. Δεν το λέω με την έννοια ότι είναι το πιο τρομακτικό πράγμα που έχει τρομάξει ποτέ τον τρόμο και καμία σχέση. Εννοώ ότι είναι ένα εντελώς διαφορετικό είδος τρόμου. Έχει άλλη γεύση, ρε φίλε.
Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, πραγματικά. Είναι από αυτά που πρέπει να βιώσεις. Ο τρόμος στις ιστορίες του Lovecraft δεν πηγάζει από μια απειλή ή κάποιο κίνδυνο ή κάποια λάθος επιλογή των πρωταγωνιστών μας. Πηγάζει από μια απελπιστική, σχεδόν μελαγχολική ψυχική κατάσταση την οποία παθαίνουμε όταν ερχόμαστε σε επαφή με το απόλυτο άγνωστο. Είναι βασικά ο τρόμος που θα νιώσεις αν πέσεις μέσα σε κατάμαυρα βαθιά νερά και κάνεις το λάθος να κοιτάξεις κάτω. Και τώρα τα καλά νέα, οι πρώτοι 100 από εσάς που θα πατήσετε στο link της περιγραφής μπορείτε να αποκτήσετε μια ετήσια συνδρομή στην Overill Audiobooks μόνο με 49,90. Αυτό σημαίνει ότι για έναν ολόκληρο χρόνο θα έχεις πρόσβαση σε πάνω από 200 audiobooks στα ελληνικά να ακούς στις συγκοινωνίες, όταν κάνεις δουλειές του σπιτιού, στο αμάξι, στη δουλειά, γιατί όχι στη δουλειά. Παρεμπιπτόντως, αυτή η προσφορά είναι αποκλειστική για τους θεατές του Άκου να μαθαίνεις, δεν υπάρχει καν στο site της Overill, παιδιά. Οπότε, ναι, αν θέλεις για τον επόμενο χρόνο να έχεις πρόσβαση σε ένα Spotify βιβλίων πρακτικά για 50 μόνο ευρώ, τσέκαρε το link στην περιγραφή. Επαναλαμβάνω, ισχύει αποκλειστικά για τους πρώτους 100 από εσάς που θα το κάνετε. Καλά ακούσματα και τα λέμε την επόμενη φορά.